Ρε παιδιά, καλησπέρα ρε παιδιά, ένα καθισματάκι, παιδιά, βοήθεια λίγο. Παιδιά, ένα καθισματάκι, παιδιά, βοηθήστε μας λίγο. Δεν ακούει κανένας. Ρε παιδιά, ένα καθισματάκι ζητάμε. Τι ζητήσαμε ρε παιδιά. Ένα καθισματάκι ρε παιδιά. Όπα, ψυχραιμία. Πώς μπορώ να σας βοηθήσω? Ένα καθισματάκι αυτοκίνητου, απλά πράγματα. Τι ηλικία έχει? Τώρα που σου αισθήκα, μην νομίζετε. Τέλεια, έχω το ιδανικό για σας. Εδώ έχουμε το ιδανικότερο καρεκλάκι για τη χρήση που το θέλετε. Αυτό εδώ, εξαιρετικό. Συγγνώμη, μπήκε ένα πετραδάκι. Καλεπτιούρα, ποιότητα, χρώματα. Θέλω όμως μια μικρή επίδειξη. Μπορείτε να μου τα κάνετε λίγο, γιατί... Εύκολη τοποθέτηση με το σύστημα Isofix και εύκολη περιστροφή για οποιαδήποτε ηλικία. Καλέ, τόσο γρήγορα μπαίνει αυτό εδώ. Τέλεια. Τώρα μπορώ να μεταφέρω με ασφάλεια το γλυκό μου, το κοριτσάκι. Κόκκινο το χρωματάκι, στο Σίβιο. Την αγαπάμε πολύ. Λοιπόν, ταμείο από εδώ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, κύριε. Τι εξυπηρετικοί που είστε εδώ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Αχ, ευχαριστώ πολύ, κυρία μου. Να είστε καλά, κύριε.